Από τους αρχαίους πολιτισμούς έχουν μείνει σημάδια, ενίγματα που κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει. Αντικείμενα που μοιάζουν να ξεπερνούν την εποχή τους, μνημεία γεμάτα μυστήριο, γραφές που κανείς δεν έχει διαβάσει. Ποιος τα δημιούργησε, με ποια γνώση και γιατί? Σήμερα θα ανακαλύψουμε τα 6 μεγαλύτερα άλυτα μυστήρια του αρχαίου κόσμου. Μυστήρια που προκαλούν, γοητεύουν και μας θυμίζουν πόσα λίγα γνωρίζουμε για το παρελθόν. Ανακαλύφθηκε το 1908 στην Κρήτη, μέσα στα ερείπια του μινωικού ανακτόρου της Φεστού. Ένας μικρός, πύληνος δίσκος, διαμέτρου μόλις 16 εκατοστών, μα με ένα μυστήριο που παραμένει άλυτο για περισσότερο από έναν αιώνα. Πάνω του είναι χαραγμένα 241 σύμβολα, κατανεμημένα σε πολλά διαφορετικά σημεία. Καμία γνωστή γραφή δεν μοιάζει με αυτά τα σημάδια. Κανείς μέχρι σήμερα δεν έχει καταφέρει να αποκρυπτογραφήσει το μήνυμά του. Τι ήταν λοιπόν ο δίσκος της Φεστού? Μια προσευχή προς τους θεούς, ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, ίσως ένα ημερολόγιο ή ένα χαμένο εργαλείο μετάφρασης? Όποια κι αν είναι η αλήθεια, ο δίσκος παραμένει ένα από τα πιο ενιγματικά κατάλοιπα της μινωικής Κρήτης. Ένα μήνυμα από τα βάθη του χρόνου, γραμμένο σε μια γλώσσα που κανείς δεν μπορεί πια να κατανοήσει. Ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας υπήρξε το ιερό της γνώσης. Εκεί όπου συγκεντρώθηκαν τα πιο λαμπρά πνεύματα της ανθρωπότητας, από μαθηματικούς και αστρονόμους μέχρι γιατρούς και φιλοσόφους. Λέγεται πως στους διαδρόμους της φυλάσσονταν χιλιάδες πάπυροι, γεμάτοι ιδέες, εφευρέσεις και ιστορίες λαών που χάθηκαν. Μια ανεκτήμητη κληρονομιά γνώσης που μπορούσε να αλλάξει τον κόσμο. Κι όμως, κανείς δεν γνωρίζει τι ακριβώς περιείχε. Η καταστροφή της δεν συνέβη μία φορά, αλλά σε κύματα, ξεκινώντας από τη φωτιά του Ιουλίου Καίσαρα το 48 π.Χ., συνεχίζοντας με τις επιδρομές Ρωμαίων αυτοκρατόρων και φανατικών χριστιανών και ολοκληρώνοντας το έργο της Λύθης οι Άραβες κατακτητές. Σήμερα μόνο η σκιά της απομένει, ένα σύμβολο της γνώσης που χάθηκε για πάντα και μια υπενθύμηση του πόσο εύθραυστη μπορεί να είναι η ανθρώπινη σοφία. Τα θεμέλια της αλχημίας, της αστρολογίας και της μυστικής φιλοσοφίας βρίσκονται σε ένα και μόνο κείμενο. Ένα κρυπτογραφημένο μήνυμα άγνωστης προέλευσης, γραμμένο πριν από το 750 π.Χ. Ο σμαραγδένιος πίνακας αποδίδεται στον Ερμή τον Τρισμέγιστο, την ελληνική μορφή του Αιγύπτιου θεού Θόθ, του θεού της γνώσης, της γραφής και των μυστικών τεχνών. Κανείς δεν γνωρίζει πού γράφτηκε, σε ποιο υλικό χαράχτηκε ή αν υπήρξε ποτέ ο αυθεντικός πίνακας. Αυτό που σώζεται σήμερα είναι μεταφράσεις μεταφράσεων, αντιχήσεις ενός αρχαίου λόγου που άλλαξε τον τρόπο που ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται το σύμπαν. Λόγια απλά, μα γεμάτα ενίγματα. Ίσως το πιο συμπυκνωμένο μυστικό για τη σχέση ανάμεσα στον άνθρωπο και το σύμπαν. Ό,τι βρίσκεται πάνω μοιάζει με αυτό που βρίσκεται κάτω. Μια υπενθύμηση της ενότητας και της αντανάκλασης που συνδέει τα πάντα. Ένα μικρό ξύλινο γλυπτό που κάνει μέχρι και τους ειδικούς της αεροπορίας να ξύνουν το κεφάλι τους. Ανακαλύφθηκε στον τάφο του Πάντι Ημέν, μέσα στην νεκρόπολη της Σακάρα στην Αίγυπτο. Ένα φαινομενικά απλό αντικείμενο σε σχήμα πουλιού, μα με εκπληκτικά σύγχρονες αεροδυναμικές ιδιότητες. Όταν επιστήμονες το δοκίμασαν σε αεροσύραγγα, διαπίστωσαν ότι μπορούσε να πετύχει άνωση, παρόλο που είχε κατασκευαστεί 2.200 χρόνια πριν από την εποχή των αδερφών Ράιτ. Η καμπυλότητα των φτερών του, το κάθετο πτερίγιο της ουράς και η ισορροπία του σχεδιασμού θυμίζουν περισσότερο μοντέλο αεροσκάφους παρά απλό παιχνίδι ή σύμβολο. Ίσως δεν ήταν απλώς ένα τελετουργικό αντικείμενο, αλλά
Ένα ίχνος αρχαίας τεχνολογίας, μία ένδειξη πως οι αρχαίοι γνώριζαν περισσότερα από όσα πιστεύουμε σήμερα. Στη Σαμοθράκη, μακριά από τα φώτα του κόσμου, τελούνταν για αιώνες τα καβύρια μυστήρια, μια λατρεία τυλιγμένη στη σιωπή και το δέος. Στο ιερό των μεγάλων θεών, ανάμεσα σε φλόγες πυρσών και ψιθύρους της νύχτας, οι μοιημένοι βίωναν τελετές που υπόσχονταν προστασία, φώτιση και ίσως επαφή με το θείο. Κανείς δεν έμαθε ποτέ τι συνέβαινε πίσω από τις πύλες του ιερού. Οι όρκοι σιωπής, τα σύμβολα και οι μυστικές αποκαλύψεις χάθηκαν στον χρόνο, αφήνοντας μόνο ερείπια και έναν αόρατο παλμό που ακόμα πλανάται στο νησί. Ίσως τα καβύρια να μην ήταν απλώς μια τελετή, αλλά μια πύλη προς κάτι που ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να εξηγήσει. Ένα μυστήριο που αρνείται πεισματικά να αποκαλυφθεί. Ένα πύλινο δοχείο, ένας χάλκινος σωλήνας και μια σιδερένια ράβδος. 3 απλά αντικείμενα, που όμως κρύβουν ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της αρχαιότητας. Ανακαλύφθηκαν το 1936, κοντά στη Βαγδάτη. Το σετ αυτό, γνωστό ως μπαταρία της Βαγδάτης, έδωσε τροφή σε θεωρίες που θέλουν τους αρχαίους Πάρθους να έχουν αξιοποιήσει τον ηλεκτρισμό χιλιετίες πριν από την επίσημη ανακάλυψή του. Ο τότε διευθυντής του Εθνικού Μουσείου του Ιράκ υπέθεσε πως, αν το δοχείο γέμιζε με ξύδι και συνδεόταν με παρόμοια αντικείμενα, θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν μπαταρία. Οι περισσότεροι αρχαιολόγοι απορρίπτουν αυτή την ερμηνεία, όμως κανείς δεν γνωρίζει με βεβαιότητα ποιος το κατασκεύασε και για ποιο σκοπό. Και σαν να μην έφτανε το μυστήριο, το ίδιο το αντικείμενο εξαφανίστηκε το 2003, κατά τη διάρκεια της εισβολής στο Ιράκ. Έτσι, η μπαταρία της Βαγδάτης παραμένει ένα μυστήριο διπλό, χαμένη γνώση και χαμένο τεχνούργημα. Από τον δίσκο της Φεστού ως την μπαταρία της Βαγδάτης, ο αρχαίος κόσμος μας αφήνει ίχνη, γρίφους που προκαλούν την περιέργεια και υπενθυμίζουν πόσα ακόμα δεν γνωρίζουμε. Ίσως κάποια από αυτά τα μυστήρια να λυθούν στο μέλλον, ίσως όμως να μην προορίζονταν ποτέ να εξηγηθούν. Γιατί μερικές φορές το ανεξήγητο είναι αυτό που κρατά ζωντανή τη μαγεία της ιστορίας. Αν σε ταξίδεψαν αυτά τα μυστήρια, άφησε ένα like για να συνεχίσουμε το ταξίδι στο άγνωστο. Και κάνε subscribe, γιατί το επόμενο μυστήριο ίσως είναι ήδη καθοδόν. Ακολουθήστε το Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.